Υπάρχει στο μενού. Περούδιανο. Προβερόσεβης είναι ο Πούμπα. Πρέπει να στο πω, Τιμόν. Αυτό το τραγούδι πάντα με συγκινεί. Ναι, Πούμπα. Άντε, αρκετά πια. Τιμόν, τι κάνεις? Γυρίζω την κασέτα στο μέρος που μπαίνουμε εμείς. Δεν μπορείς να τα δείξεις ανακατεμένα. Αντιθέτως, αγαπημένο μου Χοιρινό, έχω το τηλεχειριστήριο. Μα έτσι θα μπερδευτούν όλοι. Πρέπει να το πάμε στην αρχή της ιστορίας. Εμείς δεν είμαστε στην αρχή της ιστορίας. Μα ήμασταν. Συνέχεια. Ναι, αλλά αυτοί δεν το ξέρουν. Τότε γιατί δεν τους λέμε τη δική μας ιστορία? Έχω μια ιδέα. Γιατί δεν τους λέμε τη δική μας ιστορία? Μ' αρέσει αυτό που λες. Μια βόλτα στα παρασκήνια, να τους πάμε πίσω από τις κάμερες για να ρίξουν μια αποκαλυπτική ματιά στην ιστορία μέσα στην ιστορία. Γιατί πραγματικά ήμασταν εκεί, παρόλο που δεν ήξεραν ότι ήμασταν εκεί, κατάλαβες? Δεν θα το έλεγα καλύτερα. Λοιπόν, αυτό σημαίνει ότι θα πάμε πίσω στην αρχή. Όχι, Πούμπα, όχι. Θα πάμε πολύ πίσω. Πριν από την αρχή.